Ολοένα τ' άλογα μασούν λευκά σεντόνια και ολοένα εισχωρούν θριαμβευτικά μέσα στην απειλή. Δρύς, οξιές, βλανιδιές, ακόμα να σένονται στη σκεπή της παλιάς καρότσας, όπου ρίχθηκα όπως να φύγω, ξαναπαίζοντας ένα έργο που γυρίστηκε κάποτε στα κρυφά και πάλιωσε χωρίς να το έχει δει κανένας, γρήγορα. Προτού ξεθοριάσουν οι εικόνες ή σταματήσουν άξαφνα και η ταινία η φθαρμένη κοπή. Κλαίνε και θολώνει μεριές ο αέρας. Η συντονία χάθηκε, την καλύψαν τα νερά. Είναι κάτι φοβερά γεγονότα που όλο μου τα φέρει ο Θεός και ο νους όλο πάλι μου τα προσθέτει. Κάτι πράσινο μέσα μου, αλλά μαυριδερό, που οι σκύλοι το αληχτάνε και μια θάλασσα φερμένη από πολύ μακριά, μυρίζοντας ακόμη αυγό του κύκνου. Βρήκα μια μικρή εκκλησία ολοτρεχούμενα νερά και την κρέμασα στον τοίχο. Τα μανουάλια της είναι πύληνα και μοιάζουν με τα δάχτυλά μου όταν γράφω. Από το πώς αστράφτουν τα τζάμια, καταλαβαίνω αν πέρασε άγγελος. Και συχνά κάθομαι τα απογέματα έξω στο πεζούλι και κρατιέμαι στις κακοκαιρίες όπως το γεράνι. Από μακριά την είδα να έρχεται κατά πάνω μου. Φορούσε παπούτσια πάνινα και προχωρούσε αλαφρύ και ασπρόμαυρη. Όσο ο σκύλος πίσω της βουτούσε ως τα μισά μέσα στο μαύρο. Γέρασα να περιμένω, αλήθεια. Και είναι τώρα πολύ αργά για να καταλάβω πως όσο εκείνη προχωρούσε, τόσο το κενό μεγάλωνε. Και ότι δεν επρόκειτο να συναντηθούμε ποτέ. Τετάρτη 8. Ποιος είναι που βροντάει σε πόρτες και παράθυρα? Τι είναι αυτό που λέει και ξαναλέει? Τη μία κοντά, την άλλη μακριά, ο αέρας οραστρίμηθος. Τι θέλει αυτή με τα σχιστά μαλλιά και τα γατήσια μάτια που ζωγραφίστηκε στο τζάμι? Τι είδους μοναξιά να είναι αυτή που παίζει ο μακρινός ο στρατιώτης στην τρομπέτα του? Ξημερώματα είναι ή σκοτεινιάζει? Τετάρτη 8 β. Όπως μετά την επρισοκρότηση σε ένα παρατεταμένο κενό, άρχισε να αναδύεται το παλιό προγονικό τοπίο. Έλειπε από τη θέση της η γιαγιά και οι δίχτες από το ρολόι του τοίχου. Στο μέρος όπου είχα πρωτοειδή την Παναγία ή τη μητέρα μου, μύριζε καμένο πεύκο και συγχώρεση. Μάνα, πούσε να με δεις. Όπως γεννήθηκα, έφυγα. Παραήμουνα λίγος. Άλλωστε ποιος νογάει και πολλά τα σερνόμενα τέρατα με τα πλάγια λιπαρά πόδια. Έτσι, στο μάκρος μιας ζωής με τόση δυσκολία στημένης, δεν έχουνε απομείνει παρά μια μισοκαταστραμμένη πόρτα και πολλές μεγάλες άπιες ανεμόνες του νερού. Κι ήθε περνάω και πάω. Πού ξέρεις,
για μια κοιλιά γλυκύτερη από την πατρίδα. Φάνε κάποιο από εκείνα τα σπίτια στον Κισό, τα κλειστά και ακατοίκητα, πούλησε το λουρί από τα αποτρόπαια γεγονότα μέσα του. Και νιώθεις τώρα να μολιούνται πάνω σου τα ουρλιάσματα, κι είναι στις πρώτες αγκονιές από την εποχή του Αδάμ, τις μασέλες του γέροντα που τολμούσε ακόμη να αγαπάει και φυσούσε ακούραστο στις μυστικές φιλίρες του κάποια νύχτα ευπαθή του Απρίλη. Αυτά που πάνε τώρα να σε γονατίσουν, πάνε πάλι να σε κυλήσουν στα αίματα. Ολοένας φύριζε ο αέρας και ολοένας σκοτίνιαζε και ολοένα έφτανε μακρινή φωνή στα αυτιά μου. Μια ζωή ολόκληρη, μια ζωή ολόκληρη. Στον αντικρινό τοίχο οι σκιές των δέντρων παίζανε κινηματογράφο. Κάπου φαίνεται θα διασκεδάζουν, μόλο που δεν υπάρχουν διόλου σπίτια οι άνθρωποι. Ακούω κιθάρες και άλλα γέλια που δεν είναι σημά, μπορεί και μακριά πολύ, μέσα στον ουρανό τα αποκαίδια, στην Ανδρομέδα, την Άρκτο ή την Παρθένη. Άραγες να είναι η μοναξιά σε όλους τους κόσμους η ίδια. Περασμένα μεσάνυχτα. Μετακινείται το δωμάτιό μου σε όλη τη γειτονιά και φέγγει σαν σμαράγδα. Κάποιος μέσα του ψάχνει και η αλήθεια ολοένα του ξεφεύγει. Πού να το φανταστεί ότι αυτή βρίσκεται πιο χαμηλά. Πολύ πιο χαμηλά. Ότι έχει ο θάνατος τη δική του ερυθρά θάλασσα. Βγήκα για νέες πληγές, πάνω από τις παλές, να επιπλέουν σαν όφαρα. Στην αρχαία εκείνη θάλασσα που εγνώριζα, τώρα θα έχει βουλιάξει ο κόσμος, με τα δύο του λοξά κατάρτια έξω από το νερό. Κι εγώ, σαν άμα αληθινός, θα γράφω ακόμη. Σταματημένος όλη νύχτα μες στον ύπνο, σαν παλαιό αυτοκίνητο με χαλασμένα φώτα, έλαχε μες στα σκοτεινά πάλι να πιάσω κινήσεις των ανθρώπων τόσο κατανόητες, όσο και εκείνες που βλέπα γύρω μου χρόνους και χρόνους, μιαν ολόκληρη ζωή. Το μυστήριο της μαυροφόρας έθνης ή τον βουβό με την κερένια κούκλα, τις τελευταίες μέρες της Πομπιείας. Εάν όχι, και σε πρώτη προβολή, το φίλι του θανάτου. Μνήμη του Μεμά. Κατέβηκα στον περίβολο με τις τριανταφυλιές πλάκες, τα γριόχορτα,
και την πυροστιά στη μέση αναμένει σαν σε θυσία. Εντελώς άξαφνα φάνηκε στον αέρα μια βοηδοκεφαλή ανθοστόλιστη. Πάλι με μιας χάθη. Θα έκανε λάθος αιώνα. Ύστερα φάνηκε το φορτηγό με τα χριώδη της μονής. Και ο πάτερ Ισίδωρος, κρατώντας το πιατέλο με τα κόλληδα. Προχωρώ μέσα από πέτρινα κεριά και γυναίκες που κρατάνε ισοφέγγαρα. Ο Θεός λείπει. Αυτός ο κήπος δεν έχει τέλος και κανείς δεν ξέρει τι τον περιμένει. Κάθε όνομα φέγγει για λίγο μέσα στα σκοτεινά. Ύστερα σβήνει και χάνεται. Τετάρτη 15 Απριλίου. Ανοίγει τον αέρα του κήπου και βλέπεις τα μαλλιά της να φεύγουν αριστερά. Ύστερα μετατοπιζόταν πάνω στο τέμπλο, λυπημένη, κρατώντας την αγκαλιά της πολλές μικρές άσπρες φλόγες. Ήταν μια εποχή γεμάτη επαναστάσεις, ξεσηκωμούς, αίματα. Θα έλεγες ότι μόνη αυτή συντηρούσε τη διάρκεια των πραγμάτων από μακριά. Όμως από κοντά, ήταν απλώς μια ωραία γυναίκα που μυρίζει κήπο. Ανεβαίνω το μαλακό χώμα της, φτάνω στην κορυφή και δέλα τα μαλλιά της πίσω με κλόνους. Ύστερα κάνω το σταυρό μου. Τότε χτυπάει η καμπάνα και στα βλεφαρά της εμφανίζεται το πρώτο εφετινό δάκρυ. Θα μπορούσε να είναι κάτι υπέροχο. Σε όλους το ψηλό βροχο κάτι λέει, σε μένα τίποτα. Σφάλισα τα τζάμια και άρχισα να καλώ αλφαβητικά. Τον άγγελο της Αστυπάλαιας, τη Βρυσίδα, τα Γαυγάμιλα, τον δούλο του Κριναγόρα, τον Ελίσποντο, τα Ζαγόρια, τον Ηλία τον Προφήτη, τον Θεόδωρο, νεομάρτυρα Μυτιλίνης, την Ισό, τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, τη Λαϊδά, τον Μαστραντώνη, τον Νικία, την Ξέρα της Αγίας Πελαγίας, τον Όμηρο, μαζί με ολόκληρη την Ιλιάδα του, τους Πελασγούς, τη Ροξάνη, τη Στενελαΐδα, τα Ταυτάλα, τον Ήβικο Ερωτομανεστάτο, τη Φεστό, τις Χοϊφόρες, τα Ψαρά και τον Οριγένη. Σήμερα έχοντας διατρέξει την ιστορία του θανάτου της ιστορίας, ή μάλλον την ιστορία της ιστορίας του θανάτου, και αυτό δεν είναι λογοπαίγνιο. Ακόμη βρέχει. Αιωνίως φαίνεται θα βρέχει. Και αιωνίως θα κυκλοφορώ με μια ομπρέλα, ψάχνοντας για μια πολύχνη ροζ, γεμάτη ωραία, υπαίθρια ζαχαροπλαστεία. Βάρος της τρυφεράδας του ουρανού μετά που ευρώντισε και ξεκινάω σαλίγκαρος. Κομμάτια σπίτια που επιπλέουν, μπαλκόνια με μπροστά το κοντάρι τους. Ο αέρας. Γεγονός είναι ο θάνατος που επίκειται, φορτωμένος κάτι ευτυχίες παλιές. Και εκείνη, την πολύ γνωστή, που λευκάνθηκε στις άγριες ερημιές απελπισία. Κάθομαι ώρες και κοιτάζω το νερό στις πλάκες, ώσπου τέλος γίνεται πρόσωπο που μου μοιάζει και φέγγει από όλη την περασμένη μου ζωή.
κάνει σαν τις Κυριακές που λείπουν όλοι. Σε ένα δωμάτιο που του αφαίρεσα τα αισθήματα. Πλανιέται κάποια πιθανότητα θανάτου υπέροχου, με σκαλιστές πάνω στο γυαλί ορχιδέες. Βοήσα απόσταση μηνών ακόμη, αλλά διακρίνονται ήδη τα ρουθούνια κόκκινα που πολλοί θέλουν ποτέ πια να μην είσαι. Φτάνοντας το βαπόρι, μεγάλωσε και έφραξε το λιμάνι. Καμία κίνηση στα καταστρώματα. Ίσως να μεταφέρει τα καινούργια μεσάνυχτα, συμπαγή και συσκευασμένα. Ίσως και μία μόνο ψυχή, λεπτή σαν καπνό και αναγνωρίσιμη από την οσμή του καμένου. Όπως και να είναι, υπάρχουν πολλά ζώα που δεν έσωσε ακόμη να βγουν από την κυβωτό και δείχνουν αδημονία. Ως και το πλήθος που κατακλείζει το μουράγιο και ρίχνει ανήσυχα βλέμματα, σιγά σιγά συνειδητοποιεί ότι το παν εξαρτάται από μια στιγμή. Τη στιγμή ακριβώς που μόλις πας να την αδράξεις, χάνεται. Άσπρα σπασμένα του ουρανού μέσα στη νύχτα. Πάω μα από κοντά το σκύλο της Ελλήνης μου. Κάποιος άγνωστος Γαβριήλ μου κάνει νοήματα. Σύμφωνοι, θα πεθάνουμε όλοι μας. Αλλά προς τι? Ψηλά κοιτάω σαν άστρο το βορεινό παράθυρο που το ξεχάσαν ανοιχτό και μαναμένο φως. Οι άλλοι κοιμούνται, η προσωρινά η αιώνια ύπτη, με το πρόσωπο ακάλυπτο στον ουρανό. Πάχομαι από κοντά τις μετρημένες μέρες μου. Σύμφωνοι, ναι, αλλά αυτή η ζωή δεν έχει τέλος. Κατάκοπος από τις ουράνιες περιπέτειες, έπεσα τις πρωινές ώρες να κοιμηθώ. Στο τζάμι με κοίταζε η παλαιά σελήνη, φορώντας την προσωπίδα του ήλιου. Μόλις σήμερα βρήκα το θάρρος και ξεσκέπασα το κυπάκι σαν φέρετρο. Με πήραν κατάμουτρα οι μυρωδιές, λεμόνι, γαρίφαλο. Ύστερα παραμέρισα τα χρόνια, τα φρέσκα πέταλα και να, η μητέρα μου, με ένα μεγάλο άσπρο καπέλο και το παλιό χρυσό ρολόι της κρεμασμένο στο στήθος. Θλιμμένη και προσεκτική. Πρόσεχε κάτι ακριβώς πίσω από μένα. Δεν πρόφτασα να γυρίσω να δω, γιατί λιποθύμησα. Όλο ένα οι κάκτοι μεγαλώνουν και όλο ένα οι άνθρωποι ονειρεύονται σαν να ήταν αιώνιοι. Όμως το μέσα μέρος του ύπνου έχει ολοφαγωθεί και μπορείς τώρα να ξεχωρίσεις καθαρά τι σημαίνει εκείνος ο μαύρος όγκος που σαλεύει. Ο λίγες μέρες πριν ακόμη μόλις αναστεναγμός και τώρα μαύρος αιώνας.
Μεγάλη Πέμπτη 23. Μέρα τρεμάμενη, όμορφη σαν νεκροταφείο, με κατεβασιές ψυχρού ουρανού, γονατιστή Παναγιά και αραχνιασμένη, τα χωματένια πόδια μου άλλοτε, πολύ νέος, τι και ανόητα όμορφος θα πρέπει να ήμουν. Και δυο και τρεις ψυχές που δίανε, γέμιζαν τα τζάμια ηλιοβασίλη μου. Σωστός Θεός, όμως κι αυτός έπινε το φαρμάκι του γουλιά-γουλιά, καθώς του είχε ταχθεί, έως ότου ακούστηκε μεγάλη έκρηξη. Χάθηκαν τα βουνά. Και τότε αλήθεια φάνηκε πίσω από το πελώριο πηγούνι ο Κύλικας. Και αργότερα οι νεκροί, μέσους ατμούς εκτάδει. Σαν να μονολογώ Σοπέν, ίσως και να είμαι σε κατάσταση βοτάνου ακόμη φαρμακευτικού, η φιδιού μιας κρύας Παρασκευής. Ή μπορεί και ζώο από εκείνα τα ιερά, με αυτό το μεγάλο, γεμάτο ήχους βαρύς και θόρυβο μεταλλικό από φινιατήρια. Για όνειρο, πένθυμος, πράος ουρανός. Μες στο λιβάνι αναθρόσκουν παλαιές μητέρες, ορθές σαν κυροπήγια. Τη θεκιοφόρη νοσύλεκτη σε ανάπαυση, μικρά σκάματα ορθογόνια, ραντιστήρια, νάρκηση. Σαν να με λέει ο θάνατος ο ίδιος, αλλά ακόμη νέος, αγένιος, που μόλις ξεκινά και ακούει πρώτη φορά μες στο θάμβος των κυριών, το δεύτε λάβεται τελευταίο να σπασμό. Περαστική από τη χθεσινή αϊπνία μου. Λίγο. Για μια στιγμή μου χαμογέλασε η θεούλα με τη μοβ κορδέλα που από παιδάκι μου κυκλοφοράει τα μυστικά. Ύστερα χάθηκε, πλέοντας δεξιά. Να πάει να διάσει το κουβά με τα απορρίμματά μου. Της ψυχής από τσίγαρα και από ποιηματάκια. Εκεί που βράζει ακόμη όλο παλιά νεότητα και γέροχα το πέλαγος.
κοιμεί στην κοιλιά της θάλασσας στο μαύρο εκείνο σύννεφο που ανεβάζει κάπνες, όπως φωνές επάνω από ναυάγιο. Χαμένοι αυτοί που πιάνονται απ' τα άπιαστα, όπως εγώ προχθές του Αγίου Γεωργίου ανήμερα, που πήγα να παραυγώ με αλόγα τα όρθια και θωρακοφόρους και μου χύθηκε όλη όξω απ' τη γης η ερωτοπαθής ψυχή μου. Καθαρή, διάφανη μέρα. Φαίνεται ο άνεμος που ακινητεί με τη μορφή βουνούκι κατά τα δυτικά. Και η θάλασσα με τα φτερά διπλωμένα πολύ χαμηλά, κάτω από το παράθυρο. Σου έρχεται να πετάξεις ψηλά και από εκεί να μοιράσεις δωρεάν την ψυχή σου. Ύστερα να κατέβεις και θαραλέα να καταλάβεις τη θέση στον τάφο που σου ανήκει. Ασμάτια, ανεμόεσα, κορή ενήλικη, θάλασσα, πάρε το κύτρο που μου έδωσε ο κάλος, δική σου η χρυσή μυρωδιά. Μεθαύριο θα έρθουν τα άλλα πλοία, θα είναι ελαφριές το πάλι των βουνών για μας. Βαριά η δική μου καρδιά. Είναι κάτι νύχτες τώρα τελευταία που ακούω πέδλα στις πλάκες, θροίσματα υφασμάτων και λέξεις άγνωστες που μοιάζουν πικρές και δυνατές σαν αγριόχορτα. Ήρθη, σαραγάνδα, τίντελο, δελεάνα, ώσπου πια μου την έδωσε χθες βράδυ και στάθηκα γυμνός μπρος στον καθρέφτη. Αλήθεια, δεν έμοιαζα καθόλου. Είχα μαλλιά ριχμένα προς τα εμπρός και τα χαρακτηριστικά του προσώπου σκληρά. Στο μεσαίο μου δάχτυλο φορούσα δαχτυλίδι βαρύ, με βούλα. Και στο βάθος του δωματίου μου έστεκαν δυο άλλοι νέοι γενιοφόροι, σοβαροί. Κατά τα άλλα το τοπίο θύμιζε Κέρκυρα. Έτσι αργά βουλιάζαμε όλοι μας όπως η νεότης. Ενώ από το ραδιόφωνο ακουγόταν ανάμεσα σε άλλα παλιά τραγούδια, στη Διαπασόν, η Ραμόνα. Η Πρωτομαγιά. Πιάνω την άνοιξη με προσοχή και την ανοίγω. Με χτυπάει μια ζέστη αραχνοήφαντη. Ένα μπλε που μυρίζει ανάσα πεταλούδας. Οι αστερισμοί της Μαργαρίτας όλοι, αλλά και μαζί πολλά σερνόμενα ή πετούμενα ζουζούμια. Φίδια, σαύρες, κάμπιες και άλλα τέρατα παρδαλά, με κεραίες σειρμάτινες, λέπια χρυσά λαμέ και πουλιες κόκκινες. Θα έλεγες
έτοιμα όλα τους, να πάνε στο χορό των μεταφιεσμένων του Άδη. Πέφτοντας η ζωή μου, ένα κομμάτι ελάχιστο από τη ζωή μου, πάνω στη ζωή των άλλων, αφήνει μια τρύπα. Μπορεί κανείς, εφαρμόζοντας το μάτι του εκεί, να βλέπει στο διηνεκές μια σκούρα θάλασσα και ένα κορίτσι στα άσπρα να ύπταται από αριστερά δεξιά και να χάνεται στον αέρα. Πέφτοντας η ζωή μου, ένα κομμάτι ελάχιστο από τη ζωή μου, πάνω στη ζωή των άλλων, αφήνει μια τρύπα. Μπορεί κανείς, εφαρμόζοντας το μάτι του εκεί, να βλέπει στο διενεκές μια σκούρα θάλασσα και ένα κορίτσι στάσπρα να ύπταται από αριστερά δεξιά και να χάνεται στον αέρα. Δύο πόντους πάνω από το έδαφος έβλεπες. Έστεκε το σπίτι και έλαμπε σαν διαμαντικό. Πιο χαμηλά μία λίμνη, όλο άχνες ροζ. Ύστερα το άγνωστο από συμπαγές άκαυστο φόσφορο. Και παραπίσω η χώρα που λένε τον λωτοφάγων. Έχω κάνει εργάτης εδώ σε αυτά τα μέρη χρόνους πολλούς και απόμεινα με καμένα δάχτυλα. Πάνω στην ώρα που ήθελα λιγάκι ακόμη να δω από πέρα πώς ανθίζουν τα νερά και πώς ανοίγουν σιγοπερπατώντας την ουρά η παράδεισοι. Σε ένα μικρό καράβι, τους εθέρες και μόλις αγγίζει τις κορυφές. Ή απλώς εγώ έχω τόσο πολύ αποξενωθεί από τις συγκινήσεις που ξαναβρίσκει ο εξωτερικός κόσμος την ισορροπία του και την ομαλή του διάταξη. Thank you.
από το πολύ να μη σκέπτομαι τίποτα και να μη συγκινούμαι από τίποτα, ξεθάρεψε ο χρόνος και μ' απόλυσε κατά μεσής του κριτικού πελάγους. Έγινα χιλιάδων ετών και ήδη χρησιμοποιώ τη μινωική γραφή με τόση άνεση που ο κόσμος απορεί και πιστεύει στο θαύμα. Το ευτύχημα είναι ότι δεν καταφέρνει να με διαβάσει. Όλα χάνονται. Του καθενός έρχεται η ώρα. Όλα μένουν. Εγώ φεύγω. Εσείς να δούμε τώρα.